Πάμε. Μπράβο. Όχι, πάμε ντουο. Πάμε. Τέλεια. Ρε με τον Κυριάκο χθες μαλώσαμε. Ναι. Ναι, και τώρα δεν έχει φίλο. Περίμενε λίγο, με πέταξε. Τι έκανε? Περίμενε, μπαίνω. Κάνε λίγο τη δουλειά, Εγώ κάνω δουλειά. Εγώ μπαίνω τώρα. Μπήκα. Πάμε. Δεν τον είδα! Δεν πειράζει! Φοβάται αυτός! Έλα εδώ ρε! Έχει ούλτι! Θα του πω εγώ ούλτι λέει. Δεν πειράζει, εμένα μείνουν 2 σένα. Τώρα να βάλω Edgar. Βασικά Spike βάλε, Spike. Δεν έχω. Τέτοιο μπάλ. Ναι, Frank. Όχι Frank. Εσύ μου βάλε. Είκοσι rank τον έχω, πάμε. Εγώ 21. Έλα πάμε, θα τους κάνω damage τώρα. Ξέρω να παίζω με Λέον εγώ τώρα. Τρίτο Χάλκινο τον έχω. Τέλεια. Ναι. Ντάναμε αυτούς. Όχι. Την έφαγα. Υπάρχει Λέον. Τον έφαγα κι αυτόν. Είδες τι κάνω. με Edgar. Frank. Είδες. Frank. Δεν με νοιάζει. Τον έφαγα κι αυτόν. Είδες τι κάνω με Edgar. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Πάμε να παίξουμε Brawl Ball. Καλύτερα να μην κατάλαβες. Περίμενα να πάρω τα free. Περίμενα να πάρω αυτά. Ωραία. Γιώργο, κοίτα. Εγώ ποιο skin έχω κιόλας. Ωραία. Λοιπόν, δεν θα βάλω αυτό να. Μην βάλεις πάλι Frank. Μπράβο. Πάμε. Είδες τι έκανα με Edgar πριν. Τους έφαγα και τους δύο. Άμα μπει κάποιος από την αντίπαλη ομάδα στο κύκλο αυτόν που έχω, θα μου γεμίζει ούλτη. Γι' αυτό.
Προστατεύστε με. Με πάγωσε. Next is Max Vegas. Μπράβο Γιώργο. Έλα τώρα. Εσύ ήταν τώρα. Α, τέτοιος είσαι, Perfect Edgar. Ναι, φαγείς. Πάμε. Τώρα δεν επιτρέπεται να χάσουμε. Μια πάσα εδώ πέρα. Πάτους το. Γιατί το έκλεισε. Θα με παγώσει. Περίμενε λίγο να γεννήσει το ούλτι. Έλα, ωραία. Και τώρα... Πάει. Ωραία, πάμε εδώ πέρα, εδώ πέρα. Εδώ, φέρε. Ωραία. Μόνος μου μιλάω, ξέρω εγώ. Το έχετε, βάλτε το. Βάλτε το. Το πραμάξι είναι. Χάσαμε. Δεν. Δεν πειράζει. Α, συνδέεται, εντάξει. Φτάσαμε το λίγο. Με το λίγο τι μπορώ να κάνω. Τίποτα. Δυστυχώς κοίτ, πες 50. Θα τον 38. Τώρα θα δείτε. Τώρα και έναν Edgar καλό. Όχι άχρηστα. Τι κάνει αυτός? Γιατί πήγε αυτός? Ναι, το ξέρω. Έβαλα και... Υγεία, δεν πειράζει, πάμε. Πάμε, ρε, Γιώργο, τέλος. Άντε, πάμε. Brawl Ball. Τους έχουμε τώρα, πάμε. Τώρα θα δείτε την καμποτή σκόψω. Αφού τα βάλα τώρα έτσι. Το έχεις Γιώργο, το έχεις. Δεν το είδα καν. Τέλει. Πρόσεχε αυτό ο Σούλτ τώρα. Μπαίνει, πάμε, μπαίνει. Λογικά βρει τις σφαίρες. Άιτε. Τι καλά ρε.
Δεν πειράζει. Brawn and beauty. Hey, watch it. Τώρα έχω ουλτό θα δείτε ρε. Άρα τι έχετε να πεις. Άντε γεια σου. Γεια σου Μπαρμπακώστα. Γεια σου Μπαρμπακώστα. Τώρα Watch out. Here I come. Τώρα δεις. Γιατί με πετάει. Ξέρεις κι εγώ έχω το χρόνο. Ναι. 100, κάντε 100 τώρα. Έλα. Πότε. Εντάξει. Κολλάει.